Δεν ξέρω τι να παίξω στα παιδιά, στην αγορά μου, στον αύριο. Είμαι μεγάλος με τυράντες και γυαλιά κι όλο φοβάμαι το αύριο. Πώς να κρυφτείς απ' τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν μάτια σαν κι αυτά όταν ξυπνούν στις 2 η ώρα. Ζούμε μέσα σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, σαν μικρό παιδί είναι εξόριστος. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας, ο μεγάλος και ο μικρός. Δεν ξέρω τι να παίξω στα παιδιά, μα ούτε και στους μεγάλους πια. Πάει γέρος που έχω μάθει ξαφνικά πως είμαι ασκήμο παπαγάλος. Πώς θα τα κρύψεις όλα αυτά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλοι και σε κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά όταν γυρνάς μέσα στην πόλη. Ελάτε. Ζούμε μέσα σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, σαν μικρό παιδί είναι εξόριστος. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας και ο καινούριος μου εγγονός. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που ανταμώνουμε. Ευχαριστώ από καρδιάς το Σύλλογο Ανατολικής Ρωμιλίας, τον Δήμο βέβαια για τη φιλοξενία, τον Δήμαρχο. Ξέρετε, κατά κάποιον τρόπο, όχι κατά κάποιον τρόπο, ακριβέστατα, από την Ανατολική Ρωμιλία κατάγομαι και εγώ. Και συγκεκριμένα από τη Φιλιππούπολη. Ευχαριστώ. Γεια σας, Μητέρα μου. Μα πριν από χρόνια έδινα συναυλίες στη Φιλιππούπολη, στο αρχαίο θέατρο, και τους έλεγα την ιστορία πως κατάγομαι από εδώ, από τη Φιλιππούπολη, και είχαμε και μεταφράστρια που μετέφραζε στα βουλγαρικά για να καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Στη Φιλιππούπολη λοιπόν είμαι, ακούω φωνές από κάτω από την αίθουσα, Πλόβτιβ, με διορθώνουνε. Βρε εσείς, τους λέω, το Φιλιππούπολη δεν το λέω για λόγους εθνικιστικούς, το λέω επειδή είναι πιο ωραίο όνομα και είναι και αρχαίο και εσείς είστε κορόιδο που το κρατήσατε. Εκεί τελείωσε η ιστορία αυτή. Φιλιππούπολη λοιπόν. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ πέρα, στο Αιγίνιο. Την προηγούμενη φορά είχα έρθει πριν από χρόνια για να επισκεφθώ τον Νίκο τον Κοεντζή, τον Μακαρίτη. Και μετά, θυμάμαι, ήταν άνοιξη, ερχόντουσαν κάτι χαμομήλια από τις εξοχές και βρήκα ανοιχτή την πόρτα της εκκλησίας εδώ, τον Άγιο Ανδρέα. Μπήκα και άναψα ένα κερί, γιατί οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας και το Θεό και τον Αντίθεο. Και είμαστε και αρνάκια και λύκοι. Γι' αυτό ένα πράγμα πρέπει να παρακαλάμε το Θεό, να μην χαθούμε. Αυτό μου έμαθε εμένα ο καημένος ο Μακαρίτης, ο Κοεντζής. Και τώρα να σας παρουσιάσω τους συνεργάτες. Είναι ο κύριος Στάθης Άνινος, είναι ο κύριος Γιώτης Κουτσόγλου, είναι ο κύριος Δρακόπουλος, ο κύριος Καλίσαντρος Δρακόπουλος. Στον ήχο μας είναι ο κύριος Γιάννης Τούντας. Ευχαριστώ τον φωτιστή μας. Θέλω να τον παρακαλέσω μόνο τον φωτιστή
Έχει εδώ ένα φως που σκοτώνει, ένα φως κρεοπολίου. Μπορεί να χαμηλώσει λίγο για να μπορώ να σας βλέπω. Γιατί βλέπω ένα έρευος κάτω, το οποίο δεν ευκολύνει. Κύριε Φωτιστά, μ' ακούσατε? Αυτό χαμηλώνει λίγο. Λοιπόν, ένα, δύο, τρία. Πόσο εγώ, περιμένετε, να δώσουμε και μια ευχή. Και εγώ και οι συνεργάτες μου, και ο Φωτιστής μας και ο Ηχολήπτης μας, αλλά και το φεγγαράκι τώρα που βγαίνει το καινούργιο του Αυγούστου. Σας ευχόμεθα μια φωτεινή νύχτα, ασπαζόμεθα τα μαγουλάκια σας και καλά να τα περάσετε. Ένα, δύο, τρία, άιντε! Στη χάλια μου για πρόσχημα παρκάρω το όχημα και σου μιλάω κι ενώ το ξέρω πως δεν νοιάζεσαι θα χαταράζεσαι που σ' αγαπάω. Παίζεις με την ευαισθησία μου, μα την ουσία μου δεν την αντέχεις και στις καρδιές μου τα συγκριτήματα άλλα προβλήματα λες ό,τι έχεις και τι ζητάω, τι ζητάω μια ευκαιρία στο μάτι σου να πάω και τι ζητάω, τι ζητάω μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Δεκάνα δυο στη χάγια μου για πρόστιμα κερνάω τη ρόπιτα στο κηλικείο κι ενώ να έρθω μου απαγόρευες εσύ μου αγόρευες μ' αυτούς τους δύο. Είπες μετά πως με περίμενες, δεν με περίμενες, η μοίρα μου το έχει. Κι όταν στα χέρια μου σας κράτησα, εκεί την πάτησα και μου είπα το όχι. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Να σας ακούσω. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Έβγε. Και τι ζητάω, τι ζητάω. Πάμε και με τα στεστέι. Τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Εξάγγελος μας είχα από μακριά, δερμένος πάνω σε ένα δεκανίκι. Δεν ήξερε καθόλου μα καθόλου να μιλά και είχε γλώσσα μόνο για να κλείθει. Τα νέα που μας έφερε ήταν όλα μια ψευδιά, μ' ακούγονταν ευχάριστα στα αυτοί μας. Γιατί έβγαζε μ' αλήθεια η κάθε του ψευδιά κι ακούγοντας τον ησύχαζε η ψυχή μας.
Έπιασε το κρεβάτι του πίσω την αγορά και έλεγε καλά πουρια στην ταβέρνα. Ενώγαινε και φάκο στα κουρία και στα λουτρά και γάζευε τα ψάρια μες στη στέρνα. Και πέρασε ο χειμώνας κι ήρθε η καλοκαιριά κι ύστερα πάλι ξανάρθανε τα κρύα. Ώσπου κάποιο βραδάκι βρέκει του δε ξαφνικά κι άρχισε να φωνάζει με μανία. Η Ευανθούλα κλαίει πριν να κοιμηθεί και η Παρθενιά της βγάζει στο σφύρι. Στα γήπεδα η Ελλάδα να στενάζει, στα καφενεία πιλιάρδο, καλαμπούρι και χαρακί. Στέκει στο περιπτέρο διαβάζει φυλάδες με μια μισή δραχμή. Το 65 που το έγραψα τόσο κάνανε οι εφημερίδες, μια μισή δραχμή. Και τώρα 1,5 ευρώ, τι άλλαξε? Και μάλιστα πολύ χειρότερα απέδισαν τα πράγματα. Όταν μου λένε οι δικοί μου, σαν να το έγραψες σήμερα, ως καλλιτέχνης κολακεύομαι, αλλά ως πολίτης αισθάνομαι απέσια. Θα προτιμούσα να είχαν προχωρήσει λιγάκι τα πράγματα και να είχαν ξεπεραστεί τα τραγουδάκια. Αλλά δυστυχώς. Αυτό δεν είναι τραγούδι, είναι η τρύπια στέγη μιας παράγκας, είναι η χώμα που μάζεψε ένας μάγκας και ο Παχαλάκης και ο Χρυσαυγίτης που μας ακολουθεί. Thank you.
πλατεία ήταν γεμάτη με το νόημα που είχε χάρη απ' τις φωτιές. Στις γωνίες και τους δρόμους από συντρόφους, οικοδόμους, φοιτητές. Και εσύ έφερες στη μέση όλου του κόσμου και σου φως μου κατά κόκκινη νυφάδα σε γιορτή. Σε γιορτή που δεν ξανάδα στη ζωή μου τη σκυφτή. Η πλατεία ήταν άδεια και τρελός απ' τα σημάδια σαν σκηνή. Με συνθήματα σκισμένα σ' έναν έρωτα για σένα έχω χυθεί. Σαν θέατρο σε ψάχνω στους διαδρόμους και τους δρόμους και ζητώ πληροφορίες και υλικό να φωτίσω τις αιτίες που μ' αφήνουν μισό. Είναι γεμάτη και το πρόσωπο σου κάτι έχει σωθεί. Στον αγώνα του συντρόφου, στην αγωνία αυτού του τόπου για ζωή. Στα παιδιά και τους εργάτες, τους πολίτες, τους οπλίτες, στα παιδιά και τη σκανδάλη που χτυπά. Η συγκέντρωση ανάδει ποιο είναι συνειδητά. Τους εργάτες, τους πολίτες, τους οπλίτες, τα πλακάτ και τη σκανδάλη που χτυπά. Η συγκέντρωση ανάδει, τώρα είναι συνειδητά. Καλό φθινόπωρο. Σου δώσω. Έρχεται βροχή, έρχεται μπούρα. Έρχεται μπούρα. Στα πόδια μας ζεστή μια θερμοφόρα, κόκκινη κουβέρτα και παλιά περιοδικά. Και στο γραμμόφωνο ο δίσκος που μ' αρέσει. Όλα έχουν τελειώσει κι είναι αργά. Στη πολυθρόνα και για τους δυο μας έχει θέση. Κλείσε τις κουρτίνες και πάρε μ' αγκαλιά. Σαν πως μέσα σε βουβή ταινία, μια πολιτεία χοροπηδά. Δρόμοι, ανθρωπάκια και γραφεία, πολυκατοικίες και κουσάκια ιδιωτικά. Τόσο πολύ έχει αλλάξει αυτή η πόλη. Βάλε τη τζαγέρα στη φωτιά. Η νύχτα έρχεται, η πόρα δυναμώνει. Κι όλα είναι χαμένα και προπολεμικά. Τα παιδιά μεγάλωσαν και πάνε. Τι ώρα να είναι και ποιος χτυπάει. Στους
ανθρώπους, στρατιώτες τραγουδάνε. Κλείδωσε την πόρτα και στάσου στη σκιά. Στα καταφύγια βουβά και τρομαγμένα. Κι έξω οι σιρήνες σαν μωρά. Σβήσε τα φώτα, μην ανοίξεις σε κανένα. Κλείσε τις κουρτίνες και πάρε μ' αγκαλιά. Αυτό είναι ένα τραγουδάκι που είχα γράψει στα νιάτα μου. Είναι σαν εκείνα τα παλιά τραγούδια που έγραφε ο Μουζάκης, ο Χερόπουλος, σαν αυτά που τραγουδούσαν οι γονείς της δικής μου σειράς. Τα ελαφρά τραγούδια που λένε. Τα οποία όταν ήμασταν νέοι εμείς τα σνομπάραμε. Διότι αμέσως, ας πούμε, 16-17 χρονών αφισβητείς τους γονείς σου για να μπορέσεις να υπάρξεις κι εσύ. Και μαζί με αυτούς αμφισβητήσαμε και τους συνθέτες που τους ψυχαγωγούσαν. Τους το Χερόπουλο, τον Ατίκ. Αλλά όσο περνάνε τα χρόνια και μεγαλώνω, υπάρχουν στιγμές που νιώθω ότι μου λείπουν πάρα πολύ οι γονείς μου. Θα ήθελα να τους είχα. Κυριακή μεσημέρι, λευκό τραπεζομάντιλο, οι θείοι, οι θείες γύρω-γύρω και τραγουδούσαν τέτοια τραγούδια. Η Σοφία Δέμπο ήταν η αγαπημένη τους. Τα τραγούδια της μιλάνε συνεχώς για το ζευγάρι. Στο κουπλέ είναι έτοιμο να αυτοκτονήσει το ζευγάρι. Να γλιτώσω από τις γκρίνιες σου και από όλα σου τα πείσματα και από τις πίκρες που μου δώσες εσύ. Και ξαφνικά στο ρεφρέν, μα δεν θα χωρίσουμε ποτέ και θα πεθάνουμε, έραστε τέτοια είναι όλα τους. Το άλλο που, που τις έχει πει να βγούνε και αυτή τον αδειάζει και λέει το να χτενίζω μαλλιά, να ανεβαίνω σκαλιά, δεν αξίζει στα αλήθεια ο κόπος, ας καθίσουμε εδώ να με δεις να σε δω και ας περάσει βραδιά όπως όπως. Και ξαφνικά αγκαλιά εγώ κι εσύ στο αμπαζούρ το θαλασσί από κάτω, βγαλμένα από τη ζωή όλα. Πολλές φορές την πατάει στο τέλος, ενώ όλα πάνε καλά στο κουπλέ και στο ρεφρέν και λέει ας πούμε πόσο χαίρομαι που μ' αγαπάς, πάντα κάπου τα βράδια με πας και τις νύχτες ρωτάς αν κι εγώ σ' αγαπώ, αλλά αυτό δεν μπορώ να το πω. Μα ήταν άνθρωποι που περάσανε μια καταστροφή, δύο πολέμους και έναν εμφύλιο και στάθηκαν όρθιοι και με την αξιοπρέπειά τους και χωρίς να χάσουν το θούμο τους. Μια φορά είχε πάει ένας από τους συνθέτες αυτούς που του ιδιαιτέρως τον αγαπάνε, ξανάρχεται στη μόδα τώρα, είναι ο Σουγιούλ. Μέσα στην κατοχή έχει πάει στο σπίτι του Σακελάριου και μαστορεύουν κάτι στίχους. Και ξεχνιούνται, περνάει η ώρα και έχουν πέσει στην απαγόρευση κυκλοφορίας. Δεν μπορεί να φύγει. Τι θα κάνουμε τώρα? Τι να κάνουμε? Αλαγκέρκο με αλαγκέρκο. Βγάζουν ένα κονιάκ, κάτι σταφίδες. Μπορεί να γίνει κάτι εδώ. Με την κιθάρα. Έχουμε όμως. Αν δεν έχουμε. Ναι, τι έλεγα, μπράβο.
Βγάζουν χαρτιά, παίζουν. Μα πάει 11, πάει 12. Πάει 1, πάει 2. Έχουν πήξει να παίζουν, έτσι. Άντε λέει να κάνουμε καμιά φάρσα, να περάσει η ώρα. Πάρει το λαλάκι, το χερόπουλο, τον τρίτο της παρέας. Τον παίρνει ο σακελάριος. Κοιμάσαι ρε ύπνε. Γιατί τι έγινε, λέω. Τι έγινε. Φεύγουν τα καθάρματα. Φεύγουν οι Γερμανοί. Φεύγουν τα καθάρματα, Αλέκο μου. Ρε δεν ακούς που έχει βγει ο κόσμος στους δρόμους. Και χτυπάνε οι καμπάνες. Ο άλλος δεν ακούει τίποτα, αλλά έχει υποβάλλεται και λέει ναι, ακούω. Παιδί μου έχουν βγάλει τις σημαίες, έλεγε πάνω να βγάλω κι εγώ τη δικιά μου τη σημαία. Κλείνει. Πάρ' το ένα τηλέφωνο, λέει, μην κάνει καμιά βλακεία τώρα και βγάλει την κύρια Νόλευκο. 3 η ώρα ξημερώματα στο μπαλκόνι. Ξαναπέρνει. Χερχερόπουλος. Γεια. Σπρέχεν ζι Ντόιτς. Νιχτ σπρέχεν. Έχει χεστεί τώρα αυτό. Παρλεβού Φρανσέ. Μιλάει πολύ καλά γαλλικά, αλλά τώρα λέει εμπέ. Ακούστε εδώ, Βουγιούκας, επίσημος μεταφραστής της Γκεστάπο. Σας παίρνω από τα γραφεία της Γκεστάπο. Τι θέλετε, ακούσαμε ορισμένας ομιλίας. Τι ομιλίας. Να φύγουν τα καθάρματα, να φύγουν τα καθάρματα. Δεν ομίλουν, οίκουον μόνο, οίκουον. Και ποιος ομίλει. Αλέκο Σακελάριος, Ιθάκης 5, τρίτος όροφος. Με έδωσες ρε πούστη. Εγώ δεν την ήξερα την ιστορία. Μου την είπε ο Τσιφόρος στη Φωκίωνος Νέγρη μια φορά. Ήταν και ο Χερόπουλος και τον κουτσούλησε ένα περιστέρι. Αχ λέει. Και λέει ο Τσιφόρος, πως και τα περιστέρια ξέρουν τι καθήκη είσαι. Και μου την είπε την ιστορία. Μα αλήθεια του λέω κύριε Λαλάκη, έτσι είπατε στους φίλους σας. Όχι παιδί μου Διονύση. Εγώ δηλαδή αντελήφθη ότι επρόκειτο περί φάρσας και είπα να κάνω ένα αστείο, αλλά δεν έχουν χιούμορ αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, καλά, με την άδειά σας να αφιερώσω το επόμενο έτσι ένα παλιό τέτοιο ελαφρό του σουζού. Μα τόσο μόνος και στην καρδιά μου παίζουν κρυφτό, πότε η πλήξη και πότε ο πόνος, που να σ' αλήθεια το βράδυ αυτό που με φυσάει άγριο τα γέρι, να έρθεις και μένα φιλί ζεστό, να με γεμίσεις με καλοκαίρι. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ, να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι. Με τα δυο σου τα χέρια να με σφίξει ζεστά, ας ερχόσουν για λίγο κι ας χανώσουν μετά. Πού να σε νάθεις το βράδυ αυτό, σ' αυτούς τους δρόμους που σ' αγαπούμε, το τουετάκι μας το γνωστό, τα βήματά μας να ξαναπούμε. Πού να σε νάρθεις το βράδυ αυτό, που γίνε φίλο, ξέρω η ελπίδα να με γλιτώσεις απ' τον χαμό και από του κόσμου την καταιγίδα. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ, να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι. Με τα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά, ας ερωχώσουν για λίγο κι ας χανώσουν μετά. Thank you.
πως εσύ δεν μας ακούς. Δεν μας ακούς που τραγουδάμε με φωνές ηλεκτρικές μες στις υπόγειες το ΕΣ. Ως που οι τροχές μας συναντάνε τις βασικές μου τις αρχές. Ζωρισμένο και βουβό.
μέσα μου έχω πράγμα, ζωισμένο και βουβό. Θέλω να χορεύω και να κάνω εμένοντο. Θέλω να χορεύω και να κάνω εμένοντο. Το τραγούδι ετούτο, το πατώ 79. Το τραγούδι ετούτο, το πατώ 79. Το τραγούδι ετούτο, το πατώ 79. Σ' αγαπάω ακόμα, αλλά εσύ σε καρδιά. Σ' αγαπάω ακόμα, αλλά εσύ σε καρδιά. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη, δεν πάει να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη, δεν πάει να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Διάλειμμα να πάω να δούμε αυτή τη κιθάρα λίγο. Έλα, πήγε εσύ.